Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό, με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των άθρησκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σε σχέση με το Θείο. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θελήσετε να συμμετέχετε κι εσείς στις συζητήσεις, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Σήμερα βρισκόμαστε μαζί με την αγαπημένη μας Ροζίτα Σόκου στο σπίτι της που μας φιλοξενεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σόκου, για τη φιλοξενία. Θα κάνουμε μια συζήτηση περί Θεού και έλλειψης Θεού. Πείτε μου, τι είναι για σας η έννοια του Θεού? Είναι κάτι που με έχει απασχολήσει ελάχιστα στη ζωή μου. Το θέμα είναι όμως ότι στα τελευταία μου είχα μια απορία και άρχισα να ερευνώ το θέμα. Η απορία μου ήταν πώς ήταν δυνατόν όλοι αυτοί οι αρχαίοι Έλληνες που είχαν βρει τα πάντα, τη φιλοσοφία, την τέχνη, τα αντικείμενα, τα καθημερινά όλα τα είχαν εφεύρει, πώς πιστεύανε στο 12 Θεό. Είχα αυτή την απορία και κάποια στιγμή έγινε φως μέσα μου, γιατί το κοίταξα πολύ στενά και σκέφτηκα το εξής. Οι αρχαίοι αποκαλούσαν Θεό τα πάντα. Τα νιάτα ήταν η Ήβη, ο άνεμος ήταν ο Έολος, η θάλασσα ήταν ο Ποσειδώνας, ο κεραυνός και η βροχή που τρέχει απάνω είναι ο Δίας. Θεός είναι αυτό το οποίο κρατάει τη γη στον αέρα. Θεός είναι η ενέργεια που δημιουργεί την Κρατακάρπο. Ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο. Τον Θεό ποιος τον έφτιαξε? Ο άνθρωπος βεβαίως. Οι θρησκείες είναι τα πατερίτσες των φοβισμένων. Γιατί είχαν δώσει σε όλα αυτά τα ονόματα θεοτήτων? Γιατί τα είχαν θεοποιήσει, πιστεύετε? Τίποτα. Όταν θεοποιείς τα πάντα, θεοποιείς ένα, την πλάση. Άρα λάτρευαν τη φύση, αυτό το ωραίο πράγμα που βλέπαν μπροστά τους. Να πούμε ότι απέτυχαν οι θρησκείες, γιατί ο κόσμος δεν πιστεύει πια ότι θα κολλαστεί αν κλέψει και κλέβει, πως θα κολλαστεί αν οι θρησκείες ήταν χρήσιμες σε αυτό το θέμα. Θέλεις να σου πω κάτι? Πείτε. Ο Χριστός δεν είπε να γυρίζεις και το άλλο μάγουλο? Ναι. Σύμφωνοι? Όσο υπάρχει πόλεμος δεν υπάρχει θρησκεία, δεν υπάρχει τίποτα. Διότι την ώρα που πάνε για πόλεμο οι ιερείς τους ευλογούν να πάνε να νικήσουν και λένε μένα στον εγγονό μου, σου εύχομαι παιδάκι μου αυτή τη λόγχη που κρατάς να την πήξεις σε όσο το δυνατόν περισσότερα αθώα στομάχια. Και εμείς δεν καταστρέψαμε όλη την αρχαία Ελλάδα, όλα τα αγάλματα? Εγώ δεν μπορώ να πάω στο μουσείο να πάω να τα δω, τους φαντάζομαι με τα σφυριά να καταστρέφουν. Δεν μπορεί να διηγηθείς στο εγγόνι σου για να το θυμάται, να του διηγείσαι όλα τα ιστορικά. Και ξέρεις, μπήκε ο στρατηγός έτσι και από εκεί η τρίτη φάλαγγα αρπόντισε έτσι. Δεν μπορεί το μωρό να τα θυμάται. Άμα τα κουκουλώνεις με ένα μύθο, τα θυμάται καλύτερα. Και αυτό είναι ο χριστιανισμός δηλαδή, ο μύθος. Άκου να σου πω ένα παράδειγμα. Λέμε συνέχεια ότι στο Μηνόταυρο πηγαίνανε τις 100 παρθένες να τις φάει ο Μηνόταυρος. Σύμφωνοι? Ναι. Δεν ήταν 100 παρθένες, ήταν οι τεράστιοι φόροι που πλήρωναν όλα τα γύρω νησιά. Γι' αυτό σου λέω τα κουκουλώνουν με ωραία λόγια με αυτά, γιατί είναι καλλιτέχνες είμαστε όλοι, να μας πάρει διάολος. Και ιστορικά ο βαπτιστής έχει αποδειχθεί, νομίζω. Ο Χριστός δεν είναι σίγουρος, αλλά ο βαπτιστής έχει αποδειχθεί, λένε. Αλλά γιατί να φέρουν σε μια Ελλάδα που είχε θρησκεία δική της, ό,τι θέλεις, ποιητική, μισότρελη, ό,τι θέλεις. Αν είχαν ανάγκη από θρησκεία, είχαν δικά τους πράγματα. Γιατί να μας φέρουν μια καινούργια? Δεν υπήρχε λόγος. Εγώ βρίσκω ότι είμαστε αρκετά καλλιτέχνες ώστε να έχουμε μια θρησκεία γοητευτική και ωραία και αυτά και αρχές και ο Δίας και το ένα και το άλλο. Ποιος μας την έφερε αυτή η θρησκεία? Δεν με νοιάζει εμένα τι ήτανε, μπορεί να ήταν Εγγλέζοι, μπορεί να ήταν ό,τι θέλεις. Μια και είχαμε ωραίο πράγμα εμείς. Είχαμε ωραία εγωιτευτικά μύθους, πράγματα αυτά, άμα θέλαμε να τα διδάσκουμε, να τα διασκεδάζουμε. Η Ελλάδα ήταν ολόκληρη μια τέχνη, μια καλλιτεχνία. Δεν είχαμε ανάγκη να μας φέρουν ξένες καλλιτεχνίες.
Αλλά εκείνο που έφεραν οι χριστιανοί, το σοβαρότερο και πολύ σοβαρότερο από όλες αυτές τις αχλαπάρες που λέμε, ήταν η λέξη ντροπή. Η ντροπή δεν κάνει να είσαι γυμνός. Το ανθρώπινο σώμα είναι καταδικασμένο γιατί έχει αυτούς τους πόθους. Γι' αυτό λένε και αυτές τις ηλιθιότητες οι καλόγριες. Δεν θα μολύνω το σώμα μου, με αυτήν το Θεό που πιστεύουνε τον φτύνουνε στα μούτρα όταν το λένε αυτό το πράγμα, διότι εφόσον σου το έδωσε αυτές τις επιθυμίες με ένα καθορισμένο στόχο να διαιωνίσεις το είδος σου, πώς το περιφρονείς? Παίρνουν τη δική τους άποψη, το Θεό που πιστεύουνε, εκείνον φτύνουνε στα μούτρα. Πώς το λέει ο Λασκαράτος, όντις έπλασε ο Θεός στην οικουμένη, το Λιξούρι και τόσους άλλους τόπους, είπε πια τώρα δεν μου μένει παρά να πλάσω γέ μου και τους ανθρώπους. Και έπλασε πρώτο λέει τον Αδάμ και του είπε θα σε λέει Αδάμ το ζω τον ζώνε και του ταιριάζεις και σ' αγαπάω πολύ γιατί μου μοιάζεις. Ξέρουμε πολύ καλά ότι πλέον ότι τα Ευαγγέλια είναι ψεύτικα, δεν είναι έτσι? Αυτό απεδείχθη γιατί σήμερα η επιστήμη ξέρει πόσο χρονό είναι ο Πάπυρος και πόσο χρονό είναι η μελάνη πάνω στον Πάπυρο. Είναι μεταγενέστερα. Και 200 και 300 για να μην πω την αποκάλυψη του Ιωάννου που μερικοί λένε πως είναι 900 χρόνια μετά. Εμένα δεν με υποχρέωσαν την κόρη μου καθόλου να βαφτίσει τα παιδιά της. Άρα δεν τα βάφτισε η κόρη σου? Όχι, τους έδωσε όλα. Ονοματοδοσία έκανε. Έκανε ονοματοδοσία. Ο καθένας κάνει τα κέφια του. Εγώ στην κόρη μου δεν ανεκατεύτηκα σε τίποτα. Εγώ είμαι υπέρ της ιστορίας. Δεν είμαι του παραμυθατζίδικου. Άρα, αφού είστε της ιστορίας, αν δεν υπήρξε ο Χριστός και ήταν μυθικό πρόσωπο. Όχι, δεν έχει αποδειχτεί για τον Χριστό τίποτα. Ναι, επειδή δεν έχει αποδειχτεί η ύπαρξή του, ποιος θα μπορούσε να έχει γράψει για εκείνον για να αλλάξει το κόσμο? Όχι παιδί μου, δεν το ξέρω με αυτά τα πράγματα, δεν το ξέρω με, σου είπα ότι ο μόνος που έχει, λένε, εγώ δεν τα πιστεύω γιατί κάθε μέρα βρίσκουν άλλα πράγματα, μας σκάβουνε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη που μας δώσατε. Και ελπίζω... Τι ευχαριστείς, δεν σε ικανοποίησα, λοιπόν να μην ευχαριστείς, όταν δεν είσαι ικανοποιημένος να μην ευχαριστείς. Και εγώ εύχομαι να έχετε ελπίδα, με αυτό θέλω να κλείσω. Όχι, η ελπίδα ήταν απάτη. Δεν το θυμάσαι? Όταν οι αρχαίοι λένε πως η ελπίδα ήταν απάτη, κάτι ξέρανε. Εγώ πιστεύω στην αρχαία Ελλάδα. Δεν είμαι αρχαία Ελληνής, αλλά στο μυαλό είμαι αρχαίος Έλληνας. Γεια σας.